Γεια σας παιδιά, Extreme Αντώνης εδώ και σήμερα ξεκινάμε τη νέα σειρά Pixel Art από το Creator Ίδρυμα GR. Άρα, και ένα zombies Fighting Sport. Critical. ποιος κάνει criticals? Ωραία ξεκινάει η ημέρα. Νύχτα είναι. Μη φοράς εμένα. Πες ξύλο. Ναι, φοβείται. Welcome to Pixel Art, have fun και βγαίνουμε έξω για... Have fun, δεν το βλέπω have fun. Νομίζω have death είναι. Όχι, τέλος πάντων. Λοιπόν παιδιά, Αντώνης δεν θα έχει γιατί έχει ένα προβληματάκι, τον Extreme Αντώνη το πετάει. Γιατί είναι φλόρος. Πώς πάει εκεί? Καλά. Εγώ είμαι εδώ ελεύθερο παιδί, χωρίς τίποτα. Ναι, και αυτός αυτό το Pixel Art σεζόν δεν θα έχει Αντώνης. Συγγνώμη παιδιά, έκανα ό,τι μπορούσα. Λοιπόν, πώς το λένε, θα γράψετε κάτω στα σχόλια ποιος θέλετε να μπει από τους... Ποιος θέλει να γίνει ο co-owner? Ποιος θέλετε να τον κάνω όπ εγώ? Λοιπόν, Thunderboy, Extreme Αντώνη ή Πίκα. Αυτοί οι τρεις θα μπορεί. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια βασικά. θα γράψεις στα σχόλια, θα γράψεις στη περιγραφή Extreme Αντώνης για ένα, Extreme Thunderboy 12 για να γράψετε δύο, άμα θέλετε. Όχι, απλά γράψτε τα ονόματα. Άμα θέλετε, πηγαίνετε και στο κανάλι του Extreme Αντώνη, έχει ένα κανάλι. Έχει μια εβδομάδα μόνο που το έχει ξεκινήσει. Τρεις μέρες. Και το μόνο βίντεο που έχει κάνει είναι ένα Clash Royale βίντεο. Θα θυμάμαι. Να. Τι ακούγεται? Και το build λοιπόν, το build αυτό είναι του Extreme Αντώνη. Ναι, δεν μ' άφησε ο Enderman GR να το τελειώσω όλο. Αλλιώς θα μου, ναι, θα ήταν τέλεια. Έπρεπε να ξεκινήσουμε κάποτε. Ναι. Να και Το καλύτερο build του κόσμου. να είναι ψώνιο λίγο. Άμα μ' άφηνε να το τελειώσω. Εντάξει. Πλάκα. Το πάω να πάρω σπίτι, να βρω χώρο για το σπίτι μου. Εγώ έχω φτιάξει ήδη σπίτι, αναμείνω. Εκείνη το spawn. Που έκαμε το πίτι στον άλλο τεφάνο. Εγώ νομίζω ότι ήταν εγώ έκαμε το ξυματώνει σιγά. Και σπάνε τις πόρτες πάλι. Έχει ο κουδούνι, δεν χρειάζεται να παράτε την πόρτα. Υγεία. Είναι αγενέστατος. Και Εδώ βαράει κιόλας, σε ξύλο θέλει. κάνουμε extreme parkour. Έχει παρκούρ. Όχι λάβα, δικιά μου. Να καλά, το βρήκα πρώτος. Έχω βρει άλλη. Βρήκα ένα βουνό. Ναι, Και τέλεια. και βρέχει. Η κατάρα. Το κάνω εγώ. Λοιπόν, παιδιά, δεν θα αφήσω να βρέχει επειδή πρώτον βγαίνει χάλια ο ήχος και δεύτερον μου σπάει τα αυτιά γιατί γράφει ό,τι να είναι. Κλεία. Πατάω την Εγώ άλλη. πεθαίνω πάλι. Πατάω συνέχεια λάθος. Φέρνω επισκέπτες. Γιατί να πας εκεί μέσα. Παγίδεψε. Όχι, μάλλον εγώ. Πολλά λάθος, το βρήκα πρώτος, έφυγες. Τώρα. Ναι. Ωραία, βρήκα άλλο cave εγώ, πιο μεγάλο. Με iron. Ωραία, ναι. Είναι ασφαλής εδώ. Έφτιαξα τα 3 crafting tables. Γιατί? Γιατί κατά λάθος. Υγεία μου ρε.
Είσαι, ναι, πολύ χαζός. Φίλε, δεν με νοιάζει τι θα πεις. Και να πας... Παιδιά, δεν ξέρω ακόμη, αλλά μπορεί να κάνω βίντεο μόνο με τον Enderman.gr ή με άλλους YouTubers. Μόνος μπορεί να μην κάνω. Φοβάται. Οπότε ναι. Επειδή ξέρει ότι θέλει views αυτός. Εμένα και το Thunderboy. Απλά πάω στο Thunderboy 12 που έχει τόσους subscribers και παίρνω. Νομίζω είσαι στο cave. Άλλο είναι σχεδόν. Σε κοντά. Α, εντάξει, τελείωσε το cave σου. Τι λες? Μη είμαστε σχεδόν στο ίδιο cave. Ναι. Για μια στιγμή που λιγόμουν εγώ. Μέσα στη σπηλιά. Καλώς ήρθες στο Minecraft Pem. Παιδιά, θα το δείτε. Θα σου δείξω, Enderman.gr. Στο editing. Απλά καλώς όρισες. Καλώς όρισες στο... Όσοι δεν ξέρετε είναι καινούριο σε Minecraft και αυτά, επειδή τόσο καιρό έπαιζε σε υπολογιστή αυτός. 7 χρόνια. 7 χρόνια, ρε! 7 χρόνια σε υπολογιστή, τι. Το Minecraft δεν έχει καν 7 χρόνια που έχει βγει. Περισσότερο έχει φτάνει. 6 χρόνια. Τι. Το 2011 βγήκε. Και το 2011 πρώτον το Minecraft ήταν απλά flat gold και έχεις ένα μπλοκ μόνο dirt και έχτιζες απλά. Είμαστε ακριβώς δίπλα. Μου δώσε iron. Ναι, δίνει άλλο. Α, τέλεια σκελετός. Τι λέει, Αλέξη. Βοήθεια. Κάτσε ψόφα. Πέθανε. Ένα hit. Είμαι ένα hit, Αλέξη. Ήρθε ο ήρωάς σου. Να ξέρεις, Extreme Αντώνη, δεν είναι στον υπολογιστή το PvP. Οπότε ναι. Είσαι πιο OP. Πω παιδιά, θα κόψουμε το βίντεο για mine γιατί ναι, μας παίρνει και πολύ χρόνο. Δεν είμαστε Thunderboy 25 λεπτά βίντεο, δεν ξέρουμε να το κάνουμε. Μια μέρα θα έρθει εδώ Thunderboy και θα μας το κάνει. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, γύρισα, είμαστε λίγο πιο μακριά από το spawn, εκεί μπροστά κάπου είναι το spawn. Κάναμε πολύ mine, το κάψαμε λίγο στο mine. Η γειτονάκι θα είναι ο Extreme Αντωνάκης. Θα πρέπει να κλείσω αυτό εδώ πέρα και θα είναι ανάμεσα σε αυτά τα δύο βουνά το σπίτι μου. Δεν έχω σκεφτεί ακόμη πώς θα το κάνω, αλλά έχω λίγο μου ήρθε έτσι λίγο να... Σκέφτηκα! Αχ, καλέ, σκέφτηκε. Το καλύτερο πράγμα που μπορείς να σκεφτείς. Αχ, καλέ. Αυτό που σκέφτηκες. Αχ, καλέ. Μόνο αυτό σκέφτηκες. Αχ, καλέ. Ναι, αχ, καλέ. Αυτό άνθρωποι μου σκέφτηκα είναι πολύ καλό πράγμα. Αχ, καλέ. Λοιπόν, χρειάζομαι σάντι γι' αυτό. Γουρνάκι! Μπράβο. Έλα εδώ, Πέπα, να σε κάνω. Νταντά. Πέπα, Πες το, εγώ θα βάλω πι. Παιδιά, σε όλους θα μην βλέπετε να παίρνω σαν τώρα, δεν το χρειάζεται. Εγώ λέω να μαζέψει τα υλικά και μετά. Καλά, το κόβω και γυρνάω σε λίγο. Κι εγώ. Λοιπόν, έτσι θα είναι το αρχικό, εδώ θα μπουν οι βεράντες, ξέρω εγώ θα βάλω κάγκελα. Και εδώ πέρα, ακούστε πως θα είναι, εδώ θα είναι το σπίτι, θα βάλω εδώ και εδώ dirt, θα είναι το σπίτι αρχικό. Θα έχει και κάτω όροφο που δεν ξέρω τι θα βάλω, μπορεί να είναι το chest room. Μετά πιο μέσα μπορεί να κάνω τις φάρμες ή προς τα εδώ, μπορεί προς τα εδώ να βγαίνω από την άλλη μεριά. Θα δω τι θα κάνω. Δεν δείχνω πώς θα είναι του Extreme Αντώνη επειδή θέλω να το έχει αυτό. Ναι. Κάτσε να μην το δείξω. Προχωράω έτσι. Παλάκες.
Και για να ξέρετε που είμαστε, εδώ πέρα είναι αυτό και το spawn. Το spawn είναι... Πού είναι το spawn? Το χάσαμε, ανάτο. Είμαστε λίγο πιο μακριά από ό,τι έλεγα. Αλλά είναι ok. Και μην ξεχάσετε να γράψετε στα σχόλια ποιος θέλετε... Ποιος θέλετε να είναι op. Εγώ είμαι ο owner και ποιος θέλετε να είναι op. Ο co-owner. Και μετά θα τον κάνω op εγώ και θα περάσει καλά αυτός. Λοιπόν, μέσα στη λίστα από το co-owner είναι PikaGR, Thunderboy 12, Extreme. Δες πως πρέπει να πάω στο κάβουρα, να μην δείξω στο σπίτι σου. Ωραία. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ήμουν Enderman.gr, ήταν ο Extreme και να έχετε μια υπέροχη μέρα. Γεια σας!